Από Παραγουάη είχαμε μεγάλη περιέργεια να περάσουμε, γιατί διαβάζαμε όλες τις ιστορίες από άλλους ταξιδιώτες και κανένας δεν πήγαινε, οπότε είχαμε μεγάλη περιέργεια να δούμε τι παίζει με αυτή τη χώρα. Στο δρόμο για Ασονσιόν ήμασταν πάρα πολύ κολόφαρδοι. Βρήκαμε ένα κάμπινγκ με όλα τα κομφόρ, με μια λίμνη μπροστά, πεντακάθαρη να βουτάμε, με ίντερνετ, πολύ φθηνό και όπως πάντα, αντί για 1-2 μέρες, κάτσαμε σχεδόν 2 εβδομάδες. Έπρεπε όμως δυστυχώς να την κάνουμε, να φύγουμε, γιατί περιμέναμε ένα πακέτο από Ελλάδα. Έτσι πήραμε τον ένα και μοναδικό δρόμο για Ασονσιόν και από ό,τι φαίνεται τα κόκαλα της Αγιάς Βαρβάρας μας βοήθησαν πάρα πολύ. Ήταν στην επικαιρότητα τότε και φτάσαμε σόι και αυλαβή, ζωντανή, σε έναν δρόμο που πρέπει να είσαι πολύ τυχερός για να φτάσεις, ζωντανός. One Piece. Το soundtrack νομίζω είναι ό,τι πρέπει. Λες μ' αγαπάς, θες να παντρευτούμε. Λες μ' αγαπάς και μου δίνεις συμβουλές. Πρώτα να τελειώσω το πανεπιστήμιο μου, μετά να κάνω τη θητεία στο στρατό, να πιάσω δουλειά σε κανένα γραφείο, να παντρευτούμε, να κάνουμε παιδιά. Κι εγώ σ' αγαπώ, γάμω το Χριστό μου. Κι εγώ σ' αγαπώ, γάμω το Χριστό. Κι εγώ σ' αγαπώ, γάμω το Χριστό μου. Κι εγώ σ' αγαπώ, γάμω το Χριστό. Και τώρα που ακούσαμε τον εκκλησιαστικό ύμνο του Τζιμάκου, θυμήθηκα εκείνη την παλαβή γαμό το Χριστό της που μας κυνηγούσε, μας είχε πάρει από πίσω με το αυτοκίνητό της. Είχαμε μείνει βραδιάτικα στη μέση του πουθενά, είχε κοπεί η ντίζα του συμπλέκτη, βρήκε και αυτή την ώρα και έπρεπε να μείνουμε αναγκαστικά στο πρώτο ξενοδοχείο, στο πρώτο δωμάτιο που θα βρίσκαμε μπροστά μας. Και πήγαμε και πέσαμε στο δωμάτιο της τρελής. Αρχικά μας ζήτησε 35 ευρώ για ένα δωματιάκι, πολύ normal, ένα μικρό κανονικό δωμάτιο, αλλά εντάξει, σιγά μη δώσουμε 35 ευρώ για έναν υπνάκο. Οπότε και το ρίξαμε στα παζάρια, στις διαπραγματεύσεις, έτσι, για να είμαστε, να μιλάμε με όρους οικονομίας, που είναι και της μόδας. Οπότε και καταφέραμε να το ρίξουμε στα 10 ευρώ, όχι αυτό, μας βρήκε ένα άλλο το φθηνότερό της δωμάτιο στα 10 ευρώ, όλα καλά μέχρι εδώ, κανένα πρόβλημα. Και έρχεται την άλλη μέρα το πρωί έξω φρενών και αρχίζει να φωνάζει, ακόμα εδώ είστε και πρέπει να πληρώσετε πρόστιμο, λέει, γιατί κάτσατε παραπάνω. Ναι μωρί, παραπάνω θέλαμε να καθίσουμε ούτως ή άλλως, 1-2 μέρες θέλαμε να καθίσουμε παραπάνω, ποιο είναι το πρόβλημα. Πήγαμε στη ρεσεψιόν, ψάχναμε, δεν υπήρχε ψυχή, δεν υπήρχε κανένας. Μετά μας κυνηγούσε με το αυτοκίνητο και δεν μας άφηνε να φύγουμε. Μετά ήθελε να φύγουμε, αλλά εμείς θέλαμε να φωνάξει την αστυνομία. Μετά αυτή ήθελε να φωνάξει την αστυνομία, αλλά δεν την πιστεύαμε και θέλαμε να φύγουμε. Μετά φώναξε την αστυνομία, αλλά η αστυνομία δεν ήρθε. Μετά λέγαμε για να γίνει, αλλά αυτή έλεγε για να μην γίνει και να φωνάξουμε αστυνομία για να μην γίνει. Μετά λέγαμε εμείς για να μην γίνει, αλλά δεν ήθελαν αυτοί για να γίνει. Έτσι ακριβώς, όπως τα λέω. Το δωμάτιό μας είναι μια χαρά. Το αφήνουμε τσίλικο, καινούριο πέφτει. Και με λιγότερες αράχνες. Όχι, όχι, δεν θα φύγουμε. Γράφει η κάμερα. Yo llamo a la policía ahora. Para Sí, ¿por qué no? Ojalá que les pase algo por la calle para que aprendan. Τι είπε? Να μας συμβεί κάτι κακό στο δρόμο για να μάθουμε. Έλα, εντάξει. Σιγά μην περάσουμε μπροστά σου.
Είναι τρελή, μπορεί να μας χτυπήσει. Τι θέλει τώρα? Είναι τρελή αυτή. Κάμερα! Τι λέει? Αυτή είναι ψυχεδέλα. Αυτή είναι ανώμαλη. Αυτή είναι ανώμαλη. Εντάξει, τα καταφέραμε τελικά. Φτάσαμε Ασουνσιόν και πήγαμε Ντουγρού για τον βοτανικό κήπο. Εκεί στήσαμε τη σκηνή μας δωρεάν. Αλλά δεν καταφέραμε να τη βγάλουμε για παραπάνω από μία μέρα. Γιατί δυστυχώς οι τουαλέτες ήταν τρισάθλιες. Έμπαινες μέσα, έπαιρνες μια τζούρα έτσι δυνατή, μια καλή τζούρα και η πατήτιδα κάτω απευθείας. Και από την επόμενη μέρα άρχισε ο εφιάλτης στο δρόμο με τη φιλοξενία. Για μια εβδομάδα δεν μας άφησαν να πάρουμε ανάσα. Ξαφνικά ήμασταν φιλοξενούμενοι όλοι στις Ασουνσιόν. Και να σου οι βόλτες με τις βέσπες στο κέντρο της πόλης, και να σου οι πίτσες με το Vespa Club κάθε βράδυ, και τα barbecue κάθε βράδυ με αγνώστους που μας προσκαλούσαν στο σπίτι τους από το πουθενά. Δηλαδή, γάμισέτε Παραγουάνι. Τι φλανά έχει η ελληνική φιλοξενία. Σε κάποια φάση αρχίσαμε να ανησυχούμε για τη χολυστερίνη μας, δηλαδή πραγματικά. Το λεωφορείο δεν την κάνει. Το βλέπω, το βλέπω. Derecho va a llegar al museo. Sí. 100 metros detrás, por ahí hay unas casitas hacia la izquierda. Ajá. Ahí es la parte donde στόματα, ψηφοδέλτια στα βρώνα κι όλη νύχτα καύλωνα στη σκουλή στα έδρανα. Εδώ δες τώρα με τι κυκλοφορεί ο κόσμος. Εδώ δες. Με Volvo κυκλοφορούν, φορτηγό οι άλλοι. Εδώ δες τι έχουν φέρει ρε φίλε. Εντάξει. Αυτοί πρέπει να τρέξανε και στο Ντακάρ, στην κατηγορία με τα φορτηγά. Εδώ δες Χριστός και η Παναγία. Έχουνε και σχέδιο. Πού θα πάνε. Τι λέει. Την Αφρική βλέπω τα γατάκια την αφήσαν απ' έξω Θα κάνουν μια σφούρλα εκεί κάτω. Παίξε μου και γλιστρίσα πως της γης τα πέρατα στα σχολεία γάματα, γράμματα, σπουδάματα του Θεού τα πράγματα χτίστα τους κατά μούτρα. Δεν μπορώ άλλο Θανάση, στα 25 έχω γεράσει. Δεν μπορώ άλλο Θανάση. Εντάξει, παράπονο δεν έχω. Καθίσαμε αρκετά στην Παραγουάη, 1,5 μήνα σχεδόν. Την εμπεδώσαμε έτσι καλά, τη μάθαμε απ' έξω. Τον ένα μήνα μάλιστα στην Ασουνσιόν. Περιμέναμε και εκείνο το γαμοπακέτο από την Ελλάδα. 7 μέρες πήγανε, ρωτήσαν οι γονείς μας, τους είπαν 7 μέρες ότι θα κάνει. 70 μέρες περιμέναμε και ακόμα έρχεται. Τουλάχιστον βγήκε και ένα καλό από αυτή την υπόθεση. Η Red Fox, μια εταιρεία με ορειβατικά είδη, είδε τις φωτογραφίες μας με την παλιά μας στη σκηνή που έμπαζε νερό με την πρώτη βροχούλα. Μας λυπήθηκαν τα παιδιά και μας στείλανε μια ολοκαίνουργια σκηνάρα έτσι για να γουστάρουμε στο υπόλοιπο του ταξιδιού. Να είστε καλά ρε παιδιά. Και τώρα σιγά σιγά ξεκινάμε για το κορυφαίο κομμάτι της Λατινικής Αμερικής, το βορρά της Αργεντινής, της Χιλής και έτσι για κερασάκι τη Βολιβία. Μείνετε συντονισμένοι. Γαμώ τα σαμάρια σου γαμώ. Εδώ δες τώρα μαλακία που γίνεται. Οι οδηγοί με τα μηχανάκια πάνε δεξιά και έτσι οι άλλοι, οι μαλάκες οι φορτηγατζίδες
δεν σε αφήνουν να κινηθείς στο κανονικό ρεύμα και αν πετύχεις κανένα τραχτέρ, κόλλησες. Και οι κλασικοί κάγκουρες εδώ πέρα της Παραγουάης. Όχι 90 οκτάνια, εντάξει είπαμε. Α, είναι πολύ... 90 οκτάνια είναι για το Yugo. Τώρα εδώ έχουμε Ferrari. 32 χιλιόμετρα. Άλλο τόσο δηλαδή από αυτό που έχουμε να κάνουμε. Έλα αγόρι μου, παίρνα μας. Παίρνα μας γιατί είσαι και βιαστικός. Πόπο ζέστη. Όχι εδώ. Ελπίζω να υπάρχει δρόμος. Εδώ δες τώρα 5 μαλάκες. Δείτε εδώ έκταση. Είμαστε γύρω στα 70 στρέμματα μέσα στο κάμπινγκ και οι 5 μαλάκες μας ήρθανε και στήσανε που ακριβώς μπροστά στη σκηνή μας. Εδώ κάνουν και πάρτι, έχουν βάλει και μουσική εντωμεταξύ. Πότε θα ακούσουν καμιά Χριστοπαναγία σήμερα δεν ξέρω, είναι και η πρώτη τελευταία μέρα μας πριν φύγουμε, έχουν βάλει εδώ, ψίνουνε. Για πες. Το βγάζεις στο βίντεο. Ξέρω. Γιατί φαγώθηκες με τα βίντεο, αφού πρέπει, τα παιδιά περιμένουν να δούνε βίντεο μας λένε στο YouTube. Πώς θα έχουμε περισσότερους subscribers και θα έχουν τη μαρτυρία μου από τα εξωτικά κουνούπια. Ναι. Ωραία. Με τσακίσανε. Μου αλλάξανε τα φώτα. Εμένα πάλι δεν μου κάνουν τίποτα ποτέ. Μια χαρά έριχνες στις Χριστοπαναγίες. Δεν έριχνα ποτέ Χριστοπαναγίες. Καλά, ναι. Σε παρακαλώ, μας ακούνε και οι συνδρομητές. Είχες επικαλεστεί τη βοήθεια του Χριστούλη και της Παναγίτσας τέλος πάντων. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Κάτσε, μην χάνουμε και subscribers, γιατί βλέπω τελευταία που έχει ανέβει ο αριθμός των Χριστοπαναγιών, έχει κατέβει ο αριθμός των συνδρομητών. Καθότι και πολύ ορθόδοξοι χριστιανοί στην Ελλάδα. Το να είσαι σε μια λιμνούλα στην Παραγουάη για να μιλάς για την Ορθοδοξία στην Ελλάδα είναι συγκινητικό, αν μην το Ας εδώ, έτσι. Πίσω. Τώρα. Εντάξει. Έλα και αυτό πήρε. Δεν το βλέπω να δουλεύει και πολύ. Από χθες το βράδυ τρέχουμε εδώ, μαζεύουμε νερά. Να το πάλι αρχίζει να βρέχει. Τι από χθες το βράδυ, από χθες τα... Έλα άρχισε πάλι ακούω. Τα ακούς? Εδώ η Αλεξάνδρα προσπαθεί να γυρίσει ό,τι γίνεται βασικά να στεγνώσει. Μπας και κοιμηθούμε σήμερα. Πού είσαι, έλα, πες ένα γεια. Τι κάνεις, για να δω. Προσπαθώ να στριμώξω λίγο το sleeping bag μου κάπου, αλλά είναι δυνατόν. Θέλουμε να σηκώσουμε τα υποστρώματα, μπας και ο πάτος έχει γεμίσει νερά. Φαίνεται ότι έχει τρύπες και από κάτω. Έλα, σε ξανακλίνω. Έλα. Θες βοήθεια? Σήμερα το μενού το βροχερό λέει πατάτα βραστή, πατατοσαλάτα μάλλον. Είχαμε 3 πατάτες. Τις πετάμε εδώ πέρα στο γκαζάκι με λίγο κρεμμύδι και πιπεριά. Και μάλλον τραχανά. Τραβάει σήμερα, έχει και κρύο. Φάμε μια σουπίτσα και θα την πέσουμε.